Το ζήτημα του δημοσίου χρέους είχε πάρει μυθικές σχεδόν διαστάσεις στη χώρα μας. Επί μια πενταετία από το 2010 μέχρι το 2015, ακούγαμε διαρκώς βουλευτές των κομμάτων της αντιπολίτευσης, αναλυτές, δημοσιογράφους και καθηγητές Έλληνες και ξένους να ζητούν επιτακτικά τη διαγραφή του ελληνικού χρέους, μεγάλου κομματιού του, αν όχι και όλου, όπως πολλοί υποστηρίζαν. Αποκορύφωμα όλων αυτών ήταν και η Επιτροπή για το Δημόσιο Χρέος, η οποία συστέθηκε και λειτουργήσε κάποιους μήνες στη Βουλή στις αρχές του 2015. Και αυτό ζήτημα όμως, όπως και πολλά ακόμα, αποδείχθηκε μία ακόμα αυταπάτη από τις πολλές που είχαν το πρώτο εξάμεινο του 2015 και όπως έχουν δηλώσει και ήδη η συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ και Ανεξάρτητων Ελλήνων. Στη συνέχεια όμως, ο πύχης μπορεί να έπεσε, παρέμεινε όμως αρκετά υψηλά. Υπήρχαν συζητήσεις για μείωση επιτοκίων, υπήρχαν κουβέντες και μάλιστα από υπουργούς και υψηλόβαθμα στελέχη της κυβέρνησης για το λεγόμενο γαλλικό κλειδί για την μείωση του χρέους, το οποίο θα έφερε μια ρήτρα ανάπτυξης και η οποία δηλαδή θα ενεργοποιείται κάθε φορά ως εξής. Κάθε φορά που η χώρα θα έχει ανάπτυξη, κάθε χρονιά ειδικότερα, το χρέος θα εξυπηρετεί το κανονικά. Τις χρονιές όμως που δεν τα πηγαίναμε τόσο καλά και δεν θα είχαμε ανάπτυξη, θα πέραμε με περίοδο χάριτος και δεν θα πληρώνουμε καθόλου για το χρέος μας εκείνη τη χρονιά. Όλα αυτά ξεχάστηκαν. Έχουμε τη χθεσινή απόφαση πλέον του Eurogroup. Αυτή είναι η οριστική απόφαση. Προφανώς, για όποιο βλέπει τα πράγματα καθαρά, η απόφαση αυτή περνάει πολύ κάτω από τον πύχη που είχε τεθεί από το 2010 μέχρι το 2017 σε οποιαδήποτε μορφή του. Είναι βέβαια μια απόφαση η οποία ελαφρύνει το ελληνικό δημόσιο χρέος και στέλνει ένα καλό σήμα στις αγορές, τις οποίες χρειαζόμαστε ως σύμμαχό μας στη μεταμνημονιακή περίοδο με τις όποια προβλήματα και διαδικασίες που ξημερώνει από την 21η Αυγούστου και μετά. Αλλά υπάρχουν και δύο παράμετροι που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας. Η μία είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, έθετε εδώ και πάρα πολύ καιρό ως απαράβατο όρο για τη συνέχιση της συμμετοχής του στο ελληνικό πρόγραμμα ή και μετά τη λήξη του ελληνικού προγράμματος ως ενεργό συμμετέχον σε αυτή τη μεταμνημονιακή περίοδο. Έθετε λοιπόν σαν απαράβατο όρο μια πραγματική λύση στο θέμα του δημόσιου χρέους. Το δρόμο του συμμετέχει ως παρατηρητής δεν βάζει λεφτά στο ελληνικό πρόγραμμα, το οποίο σημαίνει δεν βλέπει πραγματική λύση στο δημόσιο χρέος. Και η δήλωση του Μάριο Ντράγκη, του επικεφαλής Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, χθες το βράδυ, έλεγε ότι το ελληνικό χρέος είναι βιώσιμο μέσω πρόθεσμα. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Ότι αυτό το περίφημο ζήτημα μας ταλαιπώρησε τόσο πολύ και έγιναν τόσες πολλές συζητήσεις και διαβουλεύσεις την τελευταία οκταετία του δημοσίου χρέους, θα το βρούμε ξανά μπροστά μας. Επισήμως το 2032, με βάση τη θεσμική απόφαση του Eurogroup, στην πραγματικότητα ίσως και πολύ νωρίτερα.